Γεια σας παιδιά, πάλι part 4 με τα αυτοκόλλητα, αυτά σας τα έχω δείξει. Μετά είναι αυτές εδώ πέρα που έχω κόψει χαρτόνι με γκλίτερ. Πες και εσύ κάτι μαμά. Πάρα πολύ ωραία γλιτεράτα στίκερ Χριστουγέννων. Είναι αυτά πάλι με Disney Princess, έχω 1 εκατομμύριο με Disney Princess, δεν καφιέμαι. Έτσι, εδώ πέρα έχω βάλει, πώς το λένε, εκτός από τα βιβλία γενικά, μήπως αν πάρω τη συλλογή μου ζει στα αγγλικά ή στο σχολείο, να θέλει ένα παιδί ετικέτα, να του δώσω. Αυτό εδώ πέρα, όπως καταλάβατε, φαίνονται. Πέρα είναι από αυτά που παίρνω από πράγματα. Αυτό είναι ένα από Playmobil και αυτό εδώ πέρα είναι από ένα αρωματικό σώματος. Τα emoji που τα πήρα πριν από λίγες μέρες είναι πάρα πολύ ωραία και το κακάκι κοιτάξτε. Με το Παρίσι, αυτά εδώ πέρα σχετικά είναι τα αγαπημένα μου γιατί λατρεύω το Παρίσι.